ζυγιάστηκε απλώνοντας τις φτερούγες του στον πρωινό ήλιο και πλαγιολισθένοντας στο καθοδικό ρεύμα βούτυξε. Έβλεπε τον ορεινό όγκο που μαύριζε ακαθόριστα από ψηλά να παίρνει μορφή, με τα βράχια να στραφταλιάζουν στο πρωινό φως ανάμεσα στις κούρες λιγερόκορμες σιλουέτες των ελάτων με το φιδωτό ελιγμό του δρόμου ανάμεσά τους. Παρακολουθούσε επί ώρα δυο οχήματα που έκοβαν στις στροφές και του έκανε εντύπωση ο σκοπός τους πρωινιάτικα, μιας και ήταν ολοφάνερο πως δεν ήταν κυνηγοί. Τους έβλεπε να σταματούν σποραδικά και να σκορπίζουν, κρατώντας περίεργα μαύρα κουτιά στα χέρια και να ξαναμαζεύονται μετά από λίγο για να επαναλάβουν την ίδια διαδικασία παρακάτω. Ανέβηκε ψηλότερα και φανερώθηκε μπροστά του η μακριά, σκοτεινή σιλουέτα του Μπέλες που νότια του άστρεφτε η κερκίνη και σκέφτηκε τη δυστυχία του να είναι γραμμένο στην ημαρμένη τους, να σέρνονται στα χαμηλά, αδυνατώντας να ατενίσουν και να αγκαλιάσουν με μια ματιά τη μεγαλοσύνη του όλων. Έπαιξε με το φευγαλαίο σύννεφο που βρέθηκε στο διάβατο και πήρε πορεία για γνώριμες συντεταγμένες στα βόρεια, εκεί που διαφεντεύει ο Βαρδάρης. Τους ξανάδε με την άκρη του ματιού του στις σκιές του Μπέλες να μπαίνουν σε εκείνα τα παράξενα μορφώματα που μοιάζουν με ιστό αράχνης και απλώνονται σαν καρκίνωμα σε όλη την πλάση. Ήξερε πως το έλεγαν Πετρίτσι, με έναν τρόπο που μόνο οι σοφοί ξέρουν. Του άρεσε αυτό το κρυφτούλι μιας και ήταν η πρώτη του φορά που το δοκίμαζε και αποφάσισε να τους ακολουθήσει καθώς τραβούσαν δυτικά κατά εκεί στο ποτάμι. Το ξέρε το μέρος γιατί εκεί κυνηγούσε απανέκαθεν κουνέλια. Στιγμιαία πρόλαβε να δει να σταματούν στη συστάδα με τα σκλήθρα και τα πλατάνια και από εκεί στο άνοιγμα. Περίεργος, φτερούγησε πάνω θέτους μέχρι που η ματιά του συνάντησε το βλέμμα απόγνωσης και οικεσίας εκείνης της πέτρινης μορφής που λέγαν οι παλιότεροι πως πέτρωσε από τη λύπη του σαν είδε το θανατικό ανάμεσα σε αυτά τα θλιβερά δίποδα. Πρόλαβε να δει, έλεγαν οι παλιοί, πριν παραδώσει το πνεύμα, τα υπολείμματα του στρατού του τυφλωμένα να οδηγούνται από μονόφθαλμους στην οδό της απώλειας. Δεν τους πίστευε τους παλιότερους στις ιστορίες που διηγούνταν, καθώς κανείς από τους νέους κάνει, μα τώρα από κοντά κατανόησε όσα όνους δεν βάνει. Δεν είναι για μένα αυτά των ανθρώπων τα σουσούμια. Δεν μ' αφορούν οι ζωές τους. Εξάλλου τι να περιμένεις από αυτούς που σκοτώνουν τα αδέλφια τους για μια πιθανή γύση. Το Πετρίτσι πρώτη του φορά το παρατηρούσε έτσι, καθώς κούρνιασε στο πιο ψηλό καμπαναριό του. Έβλεπε την περίεργη παρέα του να γυρνοβολά στη σχεδόν άδεια πλατεία που ο πρώιμα ψυχρός βόρειος άνεμος άδειασε από τα πολύβοα πλήθη. Πήρε το μάτι του να μπαίνουν στο πιο φανταχτερό κτίριο της πλατείας και έδωσε μια και βρέθηκε στα πιο ψηλά κράσπεδα του ουρανού. «Θα σας ξανάβρω», είπε, και οι από κάτω άκουσαν το μακρινό του κρόξιμο. Η μέρα ήταν λαμπρή και η πρωινή αχλής γρήγορα αποχώρησε από το προσκήνιο για να δώσει θέση στη μεγαλειώδη θέα του περίκλειστου κάμπου από τα όρη του Μπέλες στα νότια, του Πυρήν στα δυτικά και της Ρήλας στα βόρεια. Η ματιά του έσκησε τους αιθέρες και πρόλαβε να δει την παρέα που ακολουθούσε από Καπρίτσιο να μπαίνει σε κάτι χαλάσματα που μόνο 2-3 κολόνες τους όρθιες ανάμεσα στις σκόρπιες πέτρες απέμειναν. Όρθια κόκαλα που ασπρίζουν στον ήλιο, σκέφτηκε. Ανέβηκε ψηλά, στροβιλιζόμενος στο ανωδικό ρεύμα και με ένα εκπληκτικό βολπλανέ γλίστρησε προς τα κάτω σε πορεία κρούσης με το άδειο από μαλλιά κρανίο που γυάλιζε εκτυφλωτικά στο φως. Εκείνος από κάτω, σαν από διαίσθηση, γύρισε και ατένισε ψηλά μέχρι που οι ματιές τους έσμιξαν.
Δεν ήξερε πως είναι δυνατόν οι ματιές των πουλιών να μοιάζουν τις ανθρώπινες, μα τούτη η ματιά είχε μέσα τους την ίδια φλόγα που έκαιγε και εντός του. Κάτι σαν σεβασμός τον πλημμύρισε και έκπληκτος από τούτη την αποκάλυψη ανέσχεσε πορεία και κούρνιασε στην κορφή μιας λεύκας. Τι να λένε άραγε για την αρχαία Ηράκλεια, σκέφτηκε. Τι μπορεί να τους λένε οι αρχαίες πέτρες? Τίποτε δεν μένει στις μιλόπετρες του χρόνου πέραν της σκόνης των ψευδαισθήσεων ανόητη. Βέβαιος αυτός για την απαρασάλευτη ισχύ των γεγονότων, ανασήκωσε το ράφος και χύμιξε στη συστάδα που δε το απρόσεκτο φίδι να λιάζεται στον ζωοδότη. Τους πέτυχε καθώς έστριβαν ανατολικά για να βγουν στη δυτική πλευρά του Πυρήν με τα βαθύσκιωτα δάση ερυθρελάτης και τη χιονισμένη κορφή του Βύχρεν να στράφτει στο πρωινό φως. Να δεις που πάνε στον Πάνσκο, σκέφτηκε. Έλληνες δεν είναι? Όλοι τους εκεί ανηφορίζουν. Από την άλλη δεν χειμώνιασε ακόμα. Παράξενο. Περίεργη τύπη. Το Μπάνσκο το είχε δει πολλές φορές με τα μιλιούνια των ανθρώπων να κατηφορίζουν τις πλαγιές του, γλιστρώντας το χιόνι με εκείνα τα μακριά ξύλα. Αστείοι του φαίνονταν. «Μη γελάς με δάφτους», του είχε ορμηνέψει ο παππούς του. «Να τους φοβάσαι πρέπει και από μακριά». Το διασκέδασε κοροϊδεύοντας μια κουρούνα που τόλμησε να τον παραβγεί στην πτήση, μέχρι που η κορμοστασιά του Πυρήν φάνηκε από ψηλά εκεί που αραιώνει η ανάσα, μεγαλόπρεπη σε όλη της την έκταση. Νότια και ανατολικά έκρυβε τον ορίζοντα η σκιά της Ροδόπης σαν πελώριο τείχος. Στην όχθη της ρεματιάς που χαράκωνε μέχρι ψηλά την πλαγιά του βουνού, τους ξανακλείδωσε να κλώθουν ολόγερα ανασηκώνοντας συχνά πυκνά το βλέμμα ψάχνοντας το άπειρο. Μετά το είδε, μα περισσότερο το άκουσε. Σαν θυμωμένο βουητό από μελίσι έκανε και με μια ατρόμητη περιέργεια βούτυξε κατά πάνω του. «Εγώ είμαι αφέντης εδώ πάνω», έκροξε και η κραυγή του αντιλάλησε στη ρεματιά. «Άλλη μια», του απάντησε από κάτω, όλο απόγνωση και δυστυχία. Πλησίασε και είδε το παράξενο όρνιο που βούιζε θυμωμένα. Ζυγιάστηκε πάνω θέτου και άνοιξε τα κράνιχά του για το τελειωτικό του χτύπημα όταν πρόσεξε το ένα και μοναδικό του μάτι. Ακίνητο, χωρίς τη θέρμη της ζωής μέσα του, νεκρό θαρής, χωρίς φόβο για τα μελούμενά του. Δεν έμοιαζε με αυτό που έβλεπε σαν ίστατη αναλαμπή στα μάτια των θυμάτων του και πολλές φορές και εξαιτίας του αναιρούσε την τελεσίδικη απόφασή του. Τούτο ήταν άψυχο, τρομακτικό στη θέα που τον θωρούσε προκλητικά, αυτόν τον βασιλιά. Τα λόγια του παππού του θυμήθηκε. «Να τους φοβάσαι». Ταλαντεύτηκε για λίγο
και καθώς οι κραυγές απόγνωσης από κάτω έγιναν ουρλιαχτά, αποφάσισε πως δεν άξιζε τον κόπο και έδωσε μια και βρέθηκε εκεί που μήτε γερά κουμάτι τον διέκρινε. Πρόλαβε, μετά την καθιερωμένη του αιώρηση, να τους δει χωμένους στις σκιές του δάσους και στις γάργαρες ρεματιές που κούρνιαζαν οι φάσες και η λαγή, μα δεν ανησύχησε. Ήξερε πως είχαν χάσει κάθε ικανότητα να παρατηρούν τη βαθιά ιστορία του δάσους, πολύ δε περισσότερο να τρέφονται από αυτό. Τους άφησε όταν ο ήλιος του στείλε τα τελευταία του χαιρετίσματα πριν εξαφανιστεί από το προσκήνιο. Δεν το είχε σκοπό να τους ακολουθήσει την τρίτη μέρα. Πολύ τους πήγαινε εξάλλου. Τράβηξε νότια, εκεί που σκούραινε η Ροδόπη, με τις πορτοκαλόχρωμες οξιές και τις χρυσόφυλλες σημίδες, βαμμένη με τα κορεσμένα ζεστά φθινοπορεινά χρώματα. Δεν το περίμενε και ξαφνιάστηκε σαν είδε τα γνώριμα οχήματα στις ομίχλες του Ογνιάνοβου, εκεί που το νερό μυρίζει να τριγυρούν μυστήρια με τα κουτιά στα χέρια. Δεν τους είδε να γυμνώνονται όπως χιλιάδες άλλους για να χωθούν στα ασθμένοντα νερά, παρά να τριγυρούν ψάχνοντας ποιος ξέρει τι. Απόρρισε με τη μανία τους και τους ακολούθησε σαν πήραν το φιδωτό δρόμο για τα ψηλά, εκεί που είναι οι γερακοφολιές με τα παλιά πετρόχτιστα που εσχάτως τα ξανά δεν ανακάμπτουν από το θάνατο της λύθης και τουλάχιστον αρκετά από αυτά να ξαναβρίσκουν την παλιά τους όμορφη θωριά. Στο Λέστεν κυνηγούσε κι αυτό σαν ανέβαινε η ζέστη φίδια και αρουραίους που έβρισκε στα γκρεμίσματα. «Μπα», μονολόγησε, «δεν είναι εδώ για τέτοιο σκοπό. Μάλλον θα τριγυρνούν στα καλντερίμια με τα μαύρα κουτιά στα μάτια, ψάχνοντας όπως έκαναν όλες τούτες τις μέρες». Δεν διαψεύστηκε και βαριεστημένα άλλαξε πορεία κατεβαίνοντας ανατολικά. Ο ήλιος ήταν σε καθοδική πορεία όταν τα δύο οχήματα σταμάτησαν για καύσιμα λίγο πριν τα σύνορα. Η παρέα άπλωσε ράθιμα τα πόδια της στον ήλιο και αφέθηκε στα αρώματα του καφέ και της αναπόλυσης όταν ο φαλακρός της παρέας, σηκώνοντας το κεφάλι προς τον ουρανό, αναφώνησε: «Ρε εσείς, αυτός ο αετός μας ακολουθεί σε όλο το ταξίδι μας. Βάζω στοίχημα πως είναι ο ίδιος που χύμιξε στον τρόν μας, στο Πυρήν». Ανασήκωσαν όλοι τα μάτια με περιέργεια, που τάχιστα μετασχηματίστηκε σε απορριμμένη καχυποψία για την αντιληπτική ικανότητα του γυρεού, και πάρα αυτά ακούστηκε η περιπαικτική ερώτηση του Δάνη: «Πού τον είδες τον αετό, λοιπόν? Μάλλον η φαντασία σου τεντάει».